Τι σας έχω σήμερα? Βιλέντα σύστημα καθαρισμού. Έχω ρίξει μια ματιά στο κουτί για τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Έχω ενθουσιαστεί πραγματικά. Δεν νομίζω ότι έχω ξαναδεί κάτι αντίστοιχο. Θα κάνω τώρα το unboxing, να το δούμε και μαζί. Κοντάρι. Τηλεσκοπικό. Έχω 2 σκυλάκια, το ξέρετε άλλωστε αυτό, και ένα παιδάκι. Αυτό σημαίνει ότι η καθαριότητα του πατώματος για μένα είναι ίσως το πιο σημαντικό πράγμα αυτή τη στιγμή, λόγω του ότι η μικρή έχει ξεκινήσει και περπατάει σιγά σιγά. Τριγωνική σφουγγαρίστρα. Ας μου πεις εσύ που έχεις δει τριγωνική σφουγγαρίστρα. Εγώ μόνο εδώ. Πάει στις γωνίες. Μικροΐνες. Λευκές μικροΐνες μαζεύει τη βρωμιά, κόκκινες μικροΐνες μαζεύει τα σωματίδια. Και τώρα ο κουβάς. Εδώ έχει μία ένδειξη Max. Τι σημαίνει αυτό? Βάζουμε νερό μέχρι εδώ. Χαμογελάκι, όχι δικό μου, του κουβά. Πόσες φορές δεν έχεις πάει να διάσεις τον κουβά και μόλις πας να το σηκώσεις, όλα τα νερά απ' έξω. Η Βιλέντα έχει κάνει το χαμογελάκι, σηκώνεις τον κουβά. Χύνεις το νερό και όλα καλά. Το χερούλι είναι κατά μήκος, που αυτό σημαίνει ότι μεταφέρεται πανεύκολα και έχει μια εγκοπή εδώ. Λοιπόν, και ναι, πας όπου θέλεις, σφουγγαρίζεις, μεταφέρεις τη σφουγγαρίστρα σου και εδώ παραμένει η σφουγγαρίστρα πάνω στο χερούλι. Έχετε πάτωμα ξύλινο στο σπίτι. Δεν ξέρετε πώς σφουγγαρίζετε σωστά, δεν πειράζει, υπάρχει Βιλέντα. Πατάμε το πεντάλ, ναι πεντάλ, καλά ακούσατε. Στεγνώνει τη σφουγγαρίστρα όσο πρέπει, περνάμε το παρκέ και είμαστε σίγουροι ότι δεν μένει υγρασία. Έχετε πλακάκια, κανένα πρόβλημα. Η σφουγγαρίστρα μένει τόσο υγρή όσο χρειάζεται για να καθαρίσει το πλακάκι που είναι και λίγο πιο δύσκολο. Τώρα το σπίτι μου θα το ζω περισσότερο, γιατί με Βιλέντα το ζεις.